Γεια σας παιδιά, πρώτο βίντεο, είμαι λίγο cringe, ναι. Εδώ δίπλα μου, εδώ δεν θα φαίνεται λογικά, εδώ δίπλα μου είναι η αδερφή μου. Γεια σας. Μας λένε όλους μαζί εδώ, ξέχασα, πίκλες, είμαστε οι δύο πίκλες. Η αδερφή μου τη λένε το αμύγδαλο και εμένα με λένε ξύξο. Με το αμύγδαλο της καρδιάς σας. Και το ξύξο της καρδιάς σας. Καλή σας όρεξη. Τούτη πρώτη. Καλή σας Λοιπόν. όρεξη. Μισό λεπτό. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σε αυτό το κανάλι? Λοιπόν, θα παίζουμε διάφορα παιχνίδια, τα οποία θα είναι 2 ή 3, πώς του καναλιού, το κανάλι, Τρία θα έχουμε. το παιχνιδιού, το κανάλι ποιο είναι? Δεν ξέρω. Το κανάλι, το παιχνίδι του καναλιού. Λοιπόν, στάνταρ θα είναι το FR Legend, είναι ένα με αυτοκίνητα drift, τα οποία θα μαθαίνω στην αδερφή μου να κάνει drift. Αυτό θα είναι το content, θα φτιάξουμε το αυτοκίνητό μας, θα το δείτε στην πορεία και θα παίζουμε και Bed Wars. Αν ξέρετε τι Και είναι, λογικά που θα σίγουρα παίξουμε το κι άλλο ξέρω. ένα, το οποίο θα το βρούμε στην πορεία. Μάλλον θα το επιλέξετε εσείς. Λοιπόν, έχουμε λογαριασμό στο Instagram, στο YouTube και στο TikTok. Και στο Discord δεν έχεις. Όχι, αλλά θα φτιάξουμε να κάνουμε. Αλλά όταν γίνουμε διάσημοι, όταν και άμα γίνουμε διάσημοι. Μαρία, με κουλάει η κάμερα τόσο. Λοιπόν, όταν και άμα γίνουμε διάσημοι, θα φτιάξουμε και ένα στο Discord, να αρχιζόμαστε να μαζευόμαστε, να παίζουμε όλοι μαζί online. Λοιπόν, να δούμε στην πορεία. Οκ. Κάτι άλλο? Μάρια, μπορείς να πεις τα δικά σου. Δεν έχω κάτι να πω. Εξήγασα, παιδιά. Έχουμε χρόνο για βίντεο. Πρέπει να πεις στα παιδιά, να τους πεις τη γνώμη σου, τα πράγματα που θα ήθελες να δείξουμε στο κανάλι. Να ξέρετε, vlogs θα κάνουμε σπάνια. Λοιπόν, πριν ξεκινήσει η αδερφή μου να σας λέει τα δικά της, θα πω ότι στο Instagram και στο TikTok θα ανεβαίνουν story και από τις δυο μας. Θα ανεβαίνουν τα βίντεο που θα έχουμε σκοπό να κάνουμε και πότε θα τα κάνουμε. Οπότε θα λέμε την επόμενη εβδομάδα, παράδειγμα, θα κάνουμε αυτό το βίντεο. Την ημέρα, την ημερομηνία θα σας ενημερώνουμε. Θα σας αφήσουμε όλα κάτω στο description, στην περιγραφή, στο bio, όπως θέλετε πείτε το. Λοιπόν, Μαρία. Έχω να πω, παιδιά, άμα θέλετε να ξέρω εγώ να κατεβάσουμε κάποιο παιχνίδι, να παίζουμε μαζί, γράψτε το κάτω και ανάλογα τι είναι θα το κατεβάσουμε. Και όταν φτιάξουμε το Discord να παίζουμε και μαζί. Προς το παρόν όσο δεν έχουμε Discord μαζί δεν μπορούμε να παίξουμε. Να. Οπότε όταν ανεβούμε λίγο, φτάσουμε κάποιες αρχές. Επίσης θα ακολουθήσουν και lives λογικά στο YouTube. Αν μας κάνετε διάσημους. Ναι. Εντάξει, αυτό είναι αυτονόητο. Από τα παιδιά εξαρτάται το τι βίντεο θα κάνουμε στην πορεία. Δεν φαίνεται, μην κάνεις έτσι τη μάμα σου, δεν φαίνεται στο βίντεο. Τα πρόσωπά μας, παιδιά, δεν θα φαίνονται. Εγώ μεγάλα φλός. Ναι, ούτε στα βίντεο θα φαίνονται. Και τα βίντεο θα γυρίζονται από κινητό. Όπως θα γίνονται και τα edits. Από κινητό. Τα οποία τα edit, δηλαδή δεν θα βλέπετε διάφορες σκηνές. Το βίντεο θα είναι όλο μία σκηνή, η οποία θα βάζουμε εμείς κάποιους υπότιτλους όταν δεν ακουγόμαστε καλά. Θα κόβουμε το τέλος, θα βάζουμε από εκεί από ένα τραγουδάκι, 12ο και έτσι. Λοιπόν, και βλέπουμε. Το βίντεο είναι ήδη σχεδόν 5 λεπτά. Θα το κάνουμε λίγο ακόμα, πούμε στα παιδιά τι άλλο θέλουμε να πούμε. Για πες εσύ τίποτα. Δεν έχω κάτι να πω. Αυτά ήταν λοιπόν, παιδιά. Δεν νομίζω. Λοιπόν, έχονται τρομερά βίντεο. Το πρώτο δεν νομίζω να το δουν και πολύ, γιατί δεν θα είναι σε short. Θα ανεβάσουμε κατευθείαν και short μόλις ανέβει το βίντεο. Αυτά. Εγώ, παιδιά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Έχω ξεμείνει από ιδέες. Εγώ, παιδιά, να έχετε αρκετά πράγματα από εμάς. Θα έχουν αρκετά πράγματα στη συνέχεια. Και υπάρχει και περίπτωση, μπορεί, να
να βγάλουμε και merch. Άμα. Όχι, merch δεν νομίζω να βγουνε. Μπορεί. Από πού ξέρεις. Μπορεί, αλλά πολύ Στο αργότερα. μέλλον. Πολύ μέλλον. Πολύ μέλλον, μπρο. Εσύ που με βλέπεις, γιατί ξέρω ότι με βλέπεις, κάνε ένα subscribe ρε μπρο. Άφησε και ένα like στο βίντεο. Άφησε και ένα comment. Τζάμπα είναι, Τζάμπα είναι. Πληρώνεις, δεν πληρώνεις. Ούτε συνδρομή θα έχει το κανάλι. Θα έχει. Μάλλον. Κάποια στιγμή μπορεί να αποκτήσει. Αλλά όχι, εγώ σας αγαπάω, δεν θα τα κάνω με συνδρομή. Και Λοιπόν, Αυτά. αυτά. Παιδιά, τα λέμε σε short ή κανονικό βίντεο. Bye. Bye.